αυτά είναι τα πουλιά. Όλα τα πουλιά τα δικά μου, τα οποία αυτά είναι τα περιστέρια που έχω φτιάξει τόσα χρόνια δηλαδή στην Αμερική. Αυτά είναι τα περιστέρια εδώ πέρα. Θα μπορείτε να καταλάβετε αυτοί που ξέρουν από τουνέκια που γνωρίζουν τα περιστέρια. Μπορούν να τα δουν τα περιστέρια, να καταλάβουν τι περιστέρια προέρχονται από πού. Λοιπόν, αυτά είναι. Come on. Λοιπόν, αυτά είναι τα πουλιά, φίλε μου. Θεσσαλονίκη, Γενιτσά. Από εκεί κατάγομαι. Όλους τους περιστεράδες τους ξέρω τους πιο πολλούς. Κάθε χρόνο που κατεβαίνω Ελλάδα πηγαίνω και τους βλέπω. Εδώ στην Αμερική έχουν κάνει πολλή περιστέρια. Έχω δώσει σε πάρα πολλούς περιστέρια να κάνουν περιστέρια. Γνωρίζω όλους τους περιστεράδες στην Αμερική. Δεν υπάρχει περιστεράς που να μην τον έχω δει τι περιστέρια κρατάει στο κουμάσι του. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν καλύτερα περιστέρια ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Αμερική. Εδώ είναι τα περιστέρια, όλα τα καλά πουλιά, τα οποία χρειάζονται δουλειά, θέλουν μεγάλη υπόθεση στα περιστέρια να φτιάξουν περιστέρια. Περιστέρια έχουν όλοι, αλλά τι περιστέρια κρατάνε, κατάλαβες τι γίνεται. Άμα κρατάς μια ράτσα, που λέμε εμείς οι περιστεράδες, ας πούμε, από αυτούς που έμαθα και εγώ να πούμε, την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτή είναι η ράτσα, η δικιά μου. Θείος Golden Tunex. Όποιος θέλει να πάει να δει και το website που έχω, λέγεται Θείος Golden Tunex. Μπορεί να δει και άλλα περιστέρια εκεί πέρα, που θα σας δείξω στη συνέχεια διάφορα άλλες ράτσες περιστεριών που έχω εδώ, που πετάω τόσα χρόνια και προσπαθώ να φτιάξω και από εκεί περιστέρια. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να δείτε, ας πούμε, χρώματα και εδώ έχω ένα γαλάτσο, κάτι παρακανάτες που είναι πολύ ωραίες. Είναι πολύ ωραίες παρακανάτες, θηλυκές. Κατάλαβες, έχουμε και μερικά γιαμαλίδικα, παραγαλάτσους, ό,τι χρώμα θέλεις και ό,τι θέλεις κάλα. Είναι μια ράτσα η οποία καταλαβαίνεις πόσα χρόνια χρειάζεται να κάνεις μια ράτσα, μια οικογένεια. Come on. Come on. Come on. Υπάρχει εδώ αίμα που ακόμα, δηλαδή, εδώ στην Αμερική για να κρατήσεις αυτό το αίμα, δηλαδή να έχεις, ας πούμε, το αίμα που έχεις φέρει από την Ελλάδα, είναι πολύ δύσκολο να το κρατήσεις, γιατί χάνουμε κάθε χρόνο από τα γεράκια, χάνουμε από τα... και ξέρεις, δύσκολα. Πολύ δύσκολα, δεν είναι όπως στην Ελλάδα, να πούμε, είναι διαφορετικά. Άλλο κλίμα στην Ελλάδα, είναι αλλιώτικα τα περιστέρια. Εδώ είναι δύσκολα, τα γεράκια μας τα τρώνε κάθε χρόνο. Γι' αυτό κρατάμε πολλά περιστέρια κάτω που δεν τα πετάμε καθόλου. Κατάλαβες τι γίνεται. Προχθές ακόμα μας χτύπησαν 3 γεράκια, τα περιστέρια μας φύγουν. Καλά περιστέρια. Λοιπόν, αυτά είναι τα περιστέρια, μια οικογένεια. Όλα. Αυτό είναι το κουμάσι. Τα υπόλοιπα όλα, υπάρχουν και άλλα καλά περιστέρια, είναι άλλα ταμάρια από άλλες φυλές. Έχουμε Yugoslavian Donex και Turkish Donex, τα οποία τα έχω κάνει breed εγώ εδώ στην Αμερική για να δούμε τι άλλες ράτσες υπάρχουν, γιατί διάφοροι περνεύουν τα δικά τους περιστέρια, λένε ότι έχουν καλά περιστέρια, διάφορα ωραία. Εγώ δεν έχω δει πιο καλά περιστέρια από αυτά εδώ, από αυτά. Λοιπόν, τώρα θα μου πεις το πέταμα και στο πέταμα θα δοκιμάσουμε, δεν έχω βγάλει βίντεο εγώ ακόμα για πέταμα, αλλά θα βγάλουμε συνέχεια και βίντεο για να δούμε, να δουν και οι ανθρώποι το γύρισμα. Λοιπόν, αυτά είναι τα πουλιά.
Αυτά είναι τα περιστέρια, φίλε μου. Μια οικογένεια όλα τα περιστέρια και μοιάζουν κιόλας. Άμα τα προσέξεις και ξέρεις από περιστέρια, γνωρίζεις την ταμάρι είναι αυτό το περιστέρι από κάτω. Μπορεί να καταλάβεις ας πούμε τα πουλιά. Θα τα βάλουμε μέσα, να βγάλουμε άλλα περιστέρια στη συνέχεια για να δείξουμε και άλλα περιστέρια. Αυτή είναι μια οικογένεια. Πάμε στη δεύτερη οικογένεια. Λοιπόν, θα τα βάλουμε μέσα αυτά. Πάμε παρακάτω.